Υπάρχει μια βαθύτερη ανάγκη στον άνθρωπο να ανεβαίνει ψηλά, να χώνεται μέσα στα μονοπάτια της φύσης, ζητώντας να αντιλήσει κάτι από την χάρη της. Σε διαδρομές που άνοιξαν με κόπο οι παλιότεροι, ανακαλύπτουμε την ομορφιά που σχεδίασε το χέρι του Θεού. Πατώντας πάνω σε χνάρια που χάραξε η ιστορία, εξερευνάς τον μυστικό κόσμο του βουνού. Βρίσκεις τα κρυφά περάσματα, τα χαμένα μονοπάτια και ακροβατείς κοντά σε γκρεμνά, γνωρίζοντας ότι η πορεία αυτή θα σε οδηγήσει με βεβαιότητα σε ψηλές κορυφές. Λένε τις ιστορίες. Εδώ ξεκινάνε οι μήνυμα. Και έχει αέρα παρά εδώ. Βάζω για να... Καλά πάμε. Τεράστια πλατάνια εδώ, βλέπετε τι έχει. Αύγουστος 2023. Αφετηρία, η ιστορική κομμόπολη της Ελασσόνας, Τσαριτσάνη. Ο ορισμός, το εκκλησάκι της μεταμόρφωσης του Σωτήρος, χτισμένο σε ένα μετέωρο βράχο, σε υψόμετρο 600 μέτρων. Αφηγούνται οι παλαιοί. Το απόγευμα της 5ης Αυγούστου, παραμονή της μεταμόρφωσης, έπαιρναν αυτό το μονοπάτι για το απομακρυσμένο εκκλησάκι, την Αγία Σωτήρα όπως την αποκαλούν. Διανυκτέρευαν εκεί, για να παρευρεθούν το χάραμα στην πρωινή λειτουργία. Σήμερα βαδίζουμε στα χνάρια. Ο οδηγός μας είναι ο Φίλιππος Χαρκιάς, γνώστης των ορεινών διαδρομών της γύρω περιοχής και του Ολύμπου. Έχει κάνει τη διαδρομή αμέτρητες φορές. Σε κάθε βήμα, το έργο του εξοραϊστικού συλλόγου Τσαριτσάνης είναι φανερό. Δρόμος καθαρός με την απαραίτητη σήμανση. Και εδώ μπροστά μας είναι ο άλλος ο Γερονικός. Τώρα από πότε είναι... Κι άλλη ξερολιθιά. Θα συναντήσουμε πολλές ακόμα. Συγκρατούν το χώμα και το νερό που κατεβαίνουν από το βουνό με τα πρωτοβρόχια, προκαλώντας ζημιές στο χωριό. Έργο της δεκαετίας του 50, χρηματοδοτούμενο από το σχέδιο Μάρσαλ. Είμαστε εντάξει, πάω ένα. Μια χαρά.
Φτάσαμε στη Σμύξη. Κατεβαίνοντας από το βουνό, τα ποτάμια ενώνονται, σμίγουν εδώ για να ακολουθήσουν κοινή πορεία. Τώρα, στην ακμή του καλοκαιριού είναι στεγνή. Αλλά το φθινόπωρο και την άνοιξη το νερό δεν στερεύει ποτέ. Εδώ το μονοπάτι στενεύει επικίνδυνα. Από κάτω χάσκει γκρεμός. Ο βράχος είναι γεμάτος πηγές, παλιά σκυταριά μοναχών. Για αυτούς χτίστηκε η Αγία Σωτήρα από μοναχούς της Ιεράς Μονής Αγίου Δημητρίου Βαλέτσικο, εδώ κοντά. Τα πρώτα χρόνια η ανάβαση στο μετέωρο γινόταν με δίχτυ, όπως στα μοναστήρια των μετεώρων. Αργότερα, σκάφτηκαν στη πέτρα πατήματα που επέτρεπαν στους προσκυνητές να ανέβουν στο μετέωρο εκκλησάκι. Γύρω στη δεκαετία του 50, η κοινότητα του χωριού τοποθέτησε μια μεγάλη σιδερένια σκάλα για να κάνει την ανάβαση ασφαλέστερη. Το απομεινάρι της είναι ακόμη ορατό. Εμείς θα ανέβουμε εύκολα, πατώντας σε τις μεντένια σκαλοπάτια σύγχρονης κατασκευής. Πρώτη φορά που κάνω. Να. Το ταξίδι ολοκληρώθηκε. Μένει να ανάψουμε τα καντήλια.